θα άκουγες αυτό τον ήχο και θα νόμιζες ότι πέρασε κάποιο supercar. Όμως, σήμερα έχουμε ένα mini supercar Abarth 595 Competizione, επετειακή έκδοση για τα 70 χρόνια της Abarth, μοντέλο του 19, αυτόματο με μόνο 38.000 χιλιόμετρα και τον απίστευτο χρωματικό συνδυασμό από το εργοστάσιο. Πάμε να το δούμε. Εξωτερικά, εκτός από το πανέμορφο χρώμα, έχουμε ηλεκτρική ανοιγόμενη οροφή, ξένων φώτα, γκρι μάτ λεπτομέρειες σε καθρέφτες και λιπάκια, κίτρινες τετραπίστονες δαγκάνες και ρέκορτ Monza εξάτμιση με κλαπέτο. Καθισματάρες Sabelt δέρμα με αλκαντάρα και το 70 χαραγμένο, για να μην ξεχνιόμαστε ότι είμαστε μέσα σε ένα επαιτειακό αυτοκίνητο για τα 70 χρόνια της Abarth. Πανέμορφο τιμόνι, δέρμα με αλκαντάρα και carbon λεπτομέρειες, flat bottom φυσικά, ψηφιακός πίνακας οργάνων, μεγάλη οθόνη, αυτόματος κλιματισμός και αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο για να απολαύσουμε αυτό το φανταστικό αυτοκίνητο. Αν θέλεις να έχεις το πιο ξεχωριστό Abarth 595 Competizione, μπορείς να καλέσεις τα τηλέφωνα επικοινωνίας που βρίσκονται ακριβώς από κάτω ή να επισκεφθείς το κατάστημά μας Λεωφόρου Σκοροπίου Μαρκοπούλου 6670. Κάνε ένα follow για περισσότερα.